Στο βίντεο αυτό θα εξετάσουμε τους πρώτους αριθμούς. Πρώτοι αριθμοί είναι αυτοί που διαιρούνται μόνο με τον εαυτό τους και με το 1 και με κανέναν άλλον αριθμό. Ένα παράδειγμα τέτοιου αριθμού είναι ο αριθμός 2, γιατί ο 2 διαιρείται μόνο με τον εαυτό του, με το 2 δηλαδή, 2 δια 2 κάνει 1, και επιπλέον διαιρείται και με το 1. Αντίστοιχο παράδειγμα είναι ο αριθμός 3, όπου διαιρείται με το 1 και με το 3. Ο 5 διαιρείται με το 1 και με το 5. Ο 7 διαιρείται με το 1 και το 7. Ο 11 με το 1 και το 11. Και δεν υπάρχει κανένας άλλος αριθμός που να διαιρεί το 11, παραδείγματος χάρη. Εν αντιθέσει, ο αριθμός 4 δεν είναι πρώτος αριθμός, είναι σύνθετος. Γιατί εκτός από το 1 και το 4 διαιρείται και με το 2.